Σας έφερα εδώ πέρα. Ένα αυτοκίνητο το οποίο εγώ προσωπικά πριν έρθει στα χέρια μου δεν ήξερα καν ότι υπάρχει, δεν ήξερα καν το συγκεκριμένο μοντέλο. Και αυτό είναι το Citroën C4X. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο άρχισε να βγαίνει το 2022. Αυτό δεν ξέρω τι χρονολογία είναι, να είμαι ειλικρινής. Νομίζω είναι το 24, φαντάζομαι από τα φώτα το καταλαβαίνουμε εδώ πέρα, από τα LED. Ένα αυτοκίνητο πραγματικά πολύ ωραίο. Δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά όπου η Citroën έβγαλε ένα SUV. Είναι ένα πολύ ωραίο στυλάκι, είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, δεν το γνώριζα. Παρ' όλα αυτά είμαι χαρούμενος που το έμαθα, γιατί πραγματικά μπορώ να πω, και ειδικά για την αρχική τιμή που έχει, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ξεκινάει από τα 27 χιλιάρικα. Μπορεί να φτάσει και η ηλεκτρική του έκδοση τα νομίζω 45 χιλιάρικα από ό,τι διάβασα. Δηλαδή το να πας να δώσεις 30 χιλιάρικα και να πάρεις ένα τέτοιο αυτοκίνητο, το οποίο βέβαια θα πούμε ότι έχει και κάποια αρνητικά, θα τα αναφέρουμε εννοείται, αλλά μπορώ να πω ότι πραγματικά είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο σου προσφέρει πολλά για τα χρήματα τα οποία δίνεις. Ένα καινούριο αμάξι, έτσι που ξέρουμε ότι πλέον οι τιμές των αυτοκινήτων, ειδικά των καινούριων, είναι προφανώς μπορείς να πας να πάρεις κάτι άλλο και ίσως καλύτερο στα ίδια λεφτά, αλλά μεταχειρισμένο. Καινούριο, νομίζω ότι σε αυτό που σου προσφέρει, στο στυλ το οποίο είναι το αμάξι, ίσως είναι από τις top επιλογές που μπορείς να κάνεις. Βλέπουμε αυτό το slick design το οποίο έχουν κάνει. Κάτι το οποίο με χαλάει σίγουρα, ειδικά από την πρώτη όψη, είναι τα πίσω φώτα. Δεν είμαι καθόλου φαν. Ενώ το σχήμα γενικά του αυτοκινήτου είναι πολύ ωραίο. Το μόνο πράγμα που ίσως κάνει λίγο μπαμ στο μάτι είναι το πίσω φως, όπως είπα και πριν. Νομίζω μπορείτε να το καταλάβετε και εσείς από την κάμερα. Τώρα το μπροστά μέρος είναι ωραίο. Επίσης, κάτι το οποίο παρατήρησα εξ αρχής είναι η αυθεντικότητα η οποία δίνει αυτό το αυτοκίνητο στην μάρκα. Γιατί κάτι που παρατηρούμε είναι ότι, ειδικά τώρα πια, τα καινούργια αυτοκίνητα μοιάζουν πολύ μεταξύ τους. Μπορεί ορισμένες φορές, όσο καλός κι αν είσαι με τα αυτοκίνητα και όσο και να ξέρεις, μπορεί να μπερδευτείς και να πεις «Α, αυτό είναι Mercedes» και όχι, να είναι BMW τελικά, αν το δεις από μακριά. Το συγκεκριμένο, ειδικά λόγω της μούρης του, δείχνει μπαμ ότι είναι Citroën. Γιατί νομίζω αυτά τα φώτα, έτσι, το στυλ, χρησιμοποιούν γενικά και στο C3 και σε όλα αυτά, που είναι τα λίγο πιο μικρά, ας πούμε, χρησιμοποιούν το ίδιο στυλ, οπότε κρατάει την αυθεντικότητα της μάρκας. Είναι μια μάρκα όμως που σου προσφέρει πολύ καλά πράγματα για τα λεφτά που δίνεις, έτσι. Δεν περιμένεις κάτι ακραίο. Και η πολύ ωραία λεπτομέρεια η οποία θέλω να σας δείξω είναι αυτή εδώ πέρα. Από εκεί δεν τη βλέπετε, θα κάνουμε όμως ένα κοντινό πλάνο αυτή τη στιγμή. Και εδώ βλέπουμε την καμπύλη την οποία δίνει η Citroën, τη φυσική καμπύλη αυτή που δίνει στο πορπαγκάζ. Πώς ήταν στο Mi 3 το CSL ή στα CS, στα CSL μοντέλα τέλος πάντων γενικότερα που βγάζει η BMW, που κάνει αυτή τη μικρή ωραία καμπύλη, την μαμά όμως που είναι εμφυτευμένη ουσιαστικά στο πορπαγκάζ. Προσωπικά πιστεύω ότι είναι μια από τις πιο ωραίες λεπτομέρειες και είναι αυτό που δένει πραγματικά το αυτοκίνητο, γιατί αν το βλέπαμε το πλάι και το πορπαγκάζ δεν είχε αυτό το σποιλεράκι που λέμε, δεν θα έδαινε το ίδιο ωραίο όπως δένει τώρα. Οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να παρατηρήσουμε και να δώσουμε τα μπράβο στη Mercedes. Γενικά το design δεν είναι κακό, έρχεται με δύο μπούκες, μία και μία. Πιστεύω ότι αυτό είναι βέβαια επιλογή στα spec, δεν νομίζω ότι όλα έρχονται έτσι. Είναι το συνηθισμένο στα καινούργια αυτοκίνητα που κάποια έρχονται με μία, άλλα έρχονται χωρίς καμία, δεν φαίνεται καν. Είναι μια ωραία λεπτομέρεια. Κάτι το οποίο θα προτιμούσα σίγουρα είναι αν τις κάνανε λίγο πιο μεγάλες, γιατί αν δούμε το diffuser από πιο κοντά, το κενό του diffuser που λέμε για την μπούκα είναι αρκετά μεγαλύτερο από την ίδια την μπούκα. Είναι ένα κλασικό design, ένα ωραίο design. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους ίσως να μην αρέσει όπως και εμένα. Αλλά στο τέλος της ημέρας αυτά είναι γούστα, είναι προτιμήσεις και το τι επιλέγει ο καθένας, έτσι. Και νομίζω ότι από το πλάνο που βλέπετε καταλαβαίνετε γιατί μου αρέσει περισσότερο το μπροστά από το πίσω μέρος του αυτοκίνητου. Το μπροστά κάνανε ένα πολύ ωραίο design. Όπως είπα, μοιάζει με τα υπόλοιπα Citroën, τα συνηθισμένα, τα C3 και όλα αυτά. Έχουν το κλασικό στυλ των φώτων που κάνει αυτήν εδώ τη γραμμή, τη μάσκα, κλασικά. Και έχουν κάνει αυτό το μεγάλο παραθυράκι, στο οποίο είναι τα φώτα, τα LED φώτα. Έχουν κάνει ένα ιδιαίτερο design, αλλά στο καπό έχουν κάνει σαν δύο μεγάλα βαθουλώματα δεξιά και αριστερά, αντί να κάνουν τις συνηθισμένες γραμμές τις οποίες χρησιμοποιούν οι περισσότερες εταιρείες. Σίγουρα δεν μου χαλάει το μάτι, αλλά δεν ξέρω αν μου αρέσει κιόλας. Ξεχάσαμε να αναφέρουμε τη ζάντα, ένα απλό design, ένα slick design, το οποίο και αυτό ταιριάζει στο υπόλοιπο μέρος του αυτοκινήτου. Νομίζω οι ζάντες δίνουν αρκετά τίμια με το αμάξι. Οπότε δεν έχουμε πολλά να πούμε. Νομίζω είναι 17. Δεν ξέρω αν με πατάει το μάτι μου. Είπα σοβαρή μαλακία. Η ζάντα είναι 18. Μοιάζει. Εντάξει.
Ναι, βασικά μπορείς να την κάνεις και 18. Ωραίο design και εκεί. Μπράβο Citroën. Τώρα πάμε μέσα όμως. Ένα αρκετά ωραίο εσωτερικό. Θα μιλήσω βέβαια λεπτομερείς αργότερα στην οδήγηση και θα το χαρακτηρίσω ενώ οδηγάω. Είναι ένα εσωτερικό απλό, ένα γαλλικό εσωτερικό με τα ωραία τα καθίσματα. Κάτι περίεργο το οποίο έχουν κάνει και δεν μου αρέσει, απλά είναι διαφορετικό. Ενώ τα καθίσματα είναι ύφασμα, έχουν βάλει και δέρμα και το έχουν κόψει με μια γραμμή μπαμ εδώ πέρα, αντίστοιχα και πάνω. Πάνω μου αρέσει όπως το βλέπω, κάτω φαίνεται λίγο άκυρο. Βέβαια θα μου πεις δεν είναι τα πάνω γιατί αντίστοιχα κόβουν με μια γραμμή όπως και κάτω. Αλλά συνήθως έχουμε συνηθίσει στις εταιρείες να έχουν ύφασμα στο κέντρο και εδώ πέρα να είναι δέρμα. Παρ' όλα αυτά η Citroën ήθελε να το κάνει λίγο διαφορετικά, μάλλον και να πει ότι νόμιζα θα είναι δέρμα, πάρτα. Στο κόψα στη μέση. Δεν έχουμε και χώρο αποθήκευσης όμως, κάτι αρκετά σημαντικό. Ξέρω ότι πολλοί χρησιμοποιούν. Εδώ έχουμε τα φώτα μαζί με τα flash. Εδώ πέρα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον λευγέ ταχυτήτων, ας πούμε, επιλογή ταχυτήτων βασικά, μαζί με δίπλα το mode selector, δηλαδή ανάλογα τι θες να οδηγάς, sport, normal, comfort, eco, δεν ξέρω τι σκατά έχει, αυτά τα τρία νομίζω έχει. Δύο αποθηκευτικούς χώρους, έναν κάτω και έναν πάνω. Ωραίο αυτό γιατί εδώ μπορείς να βάζεις το πορτοφόλι σου και αυτά και πάνω να βάζεις το κινητό. Δεν ξέρω αν πάνω ή κάτω φορτίζει το κινητό ενώ το έχεις ακουμπισμένο. Νομίζω το δικό μου δεν φόρτιζε. Μπορεί να φταίει το κινητό μου, μπορεί να είμαι λάθος, μπορεί απλά να πιστεύω ότι το έχει και να μην το έχει όντως. Παρ' όλα αυτά είναι ωραίο γεγονός ότι έχουν κάνει δύο αποθηκευτικούς χώρους αντί για έναν. Δύο αρκετά μεγάλες ποτηροθήκες και πολύ ωραίες. Επίσης τις εξαφανίζει κάπως έτσι. Έχεις αυτό το μενού, τίποτα το ιδιαίτερο. Αρχικά έχει και LED γύρω-γύρω, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, φαίνεται στην κάμερα. Δεν μπορείς να αλλάξεις το μενού του Cadran. Δεν έχω εκνευριστεί πιο πολύ στη ζωή μου προσπαθώντας να καταλάβω αν αλλάζει το μενού του Cadran. Έβαλα το manual mode, ναι το έκανα, και ήθελα να δοκιμάσω, ξέρεις, με τις ταχύτητες να αλλάζω και αυτά, και δεν μου έδειχνε τις στροφές. Θα μυρίσω τα νύχια μου. Και έκατσα, το googlaρα, το έψαξα παντού και δεν βρήκα πουθενά τη δυνατότητα να αλλάξεις το Cadran. Δηλαδή το Cadran σου είναι αυτό, δεν βλέπεις στροφές, δεν βλέπεις στιγμιαία κατανάλωση, δεν βλέπεις τέτοια πράγματα, απλά έχεις αυτό εδώ πέρα. Βλέπεις τη βενζίνη σου, την αυτονομία σου, τα χιλιόμετρα, το mode στο οποίο είσαι και τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Τις κλασικές λειτουργίες που χρειάζεται ένας οδηγός. Παντώντας αυτό εδώ μέσα, σου βγάζει αυτή την επιλογή, αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Δηλαδή, αν πατήσω OK, ξέρω εγώ, αλλάζει, δεν αλλάζει. Δηλαδή, πατάς αυτό, δεν αλλάζει. Πατάς αυτό, δεν αλλάζει. Δεν ξέρω. Μπορεί να είμαι εγώ τόσο άχρηστος. Μακάρι, ρε φίλε, μακάρι, γιατί αν δεν έβαλα την επιλογή να αλλάξει το Cadran, τότε η Citroën από μένα είναι τεράστιο μείον. Το αυτοκίνητο έχει Apple CarPlay, οι λειτουργίες είναι πολύ εύκολες. Αυτό πατάς για να πας στο home, έχει τα ψηφιακά μέσα, έχει να κάνει σύνδεση. Στην οδήγηση οι ρυθμίσεις είναι πολύ απλές. Start-stop, σύστημα βοήθειας στο παρκάρισμα, anti-spin, έλεγχος, αυτό δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ ξαναγυρνάς στο CarPlay. Το air condition, το οποίο πραγματικά πρέπει να είμαι πολύ καθυστερημένος γιατί δεν μπορώ να βρω πώς κλείνει. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω πώς κλείνει, αλήθεια, δεν μπορώ να καταλάβω. Και πραγματικά έχω τρελαθεί. Δεν κολλάει η οθόνη γενικά, είναι δηλαδή σε τίμια φάση. Δηλαδή, ναι, ψηλό κολλάει. Γενικά το αυτοκίνητο έχει πολύ καλούς χώρους. Πάντως αυτό εδώ το κουμπί βγαίνει αυτό εδώ πέρα και ουσιαστικά μπορείς να βάζεις μέσα tablet, iPad, κινητά, να κρύβεις πράγματα και τέτοια. Και παράλληλα έχεις και το κλασικό σου ντουλαπάκι από κάτω. Λοιπόν, το οποίο έχει και αυτό πάρα πολύ χώρο μέσα. Και είναι με κουμπί, εντάξει, δεν τραβάς. Βέβαια, φθηνή ποιότητα. Η ποιότητα σε όλα τα υπόλοιπα, στα κουμπιά για τα παράθυρα, στα χερούλια. Γενικά το αμάξι μέσα, ξαναλέμε, για 27 χιλιάρικα είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Και τα καθίσματα έχουν πολύ ωραία αίσθηση. Έχει χώρο, θα πάμε και πίσω αμέσως. Είναι ένα αμάξι το οποίο πραγματικά σου προσφέρει πολλά για αυτό που πληρώνεις. Στο πίσω μέρος, ο χώρος όπως βλέπουμε είναι πολύ τίμιος. Το κάθισμά μου είναι λίγο μπροστά. Ενήλικας, 1,70, καβλιάρης, χωράω μια χαρά κανονικότατα. Έχεις πολύ χώρο μπροστά. Τα κάθισματα πίσω επίσης είναι πολύ ωραία. Γενικά είναι πολύ τίμιος ο χώρος, δηλαδή αν ψάχνεις κάτι τέτοιο για οικογενειακό, νομίζω είναι μια χαρά αυτοκίνητο και πάρα πολύ ιδανικό. Ειδικά τώρα που θα πάμε στο προπαγκάζ. Εδώ είσαι. Παιδιά, έχει πάρα πολύ χώρο μέσα. Δηλαδή, αν πετάξω το κλειδί του αυτοκινήτου, δεν ξέρω αν το φτάνω. Θα πρέπει να μπω μέσα. Εντάξει, είμαι και κοντός, αλλά έχει πάρα πολύ χώρο. Δεν ξέρω πού τον βρήκαν αυτό το χώρο. Πραγματικά, όταν άνοιξα πρώτη φορά το προπαγκάζ, λέω αποκλείεται ρε μαλάκα, με κοροϊδεύουνε. Δηλαδή, κοιτάξτε πόσο μέσα είναι το κλειδί. Ένα αρνητικό το οποίο θα πρέπει να το σημειώσουμε είναι ότι στο κλειδί του αυτοκινήτου δεν έχουμε την επιλογή να ανοίξει το προπαγκάζ και αν έρχεσαι από το σούπερ μάρκετ με ψώνια και όλα αυτά
και δεν έχεις αυτή την επιλογή, πρέπει να χώσεις το χέρι σου, να το χουφτώσεις ουσιαστικά για να πιάσεις αυτό το κουμπάκι. Θα σας δείξω αμέσως τι εννοώ. Έρχεται τώρα η γυναίκα σας, περπατάει στο αυτοκίνητο, γεμάτη με σακούλες και αυτά, είναι και παραπονιάζει, ξέρετε, και πρέπει να βάλει το χέρι της από εδώ μέσα, να πατήσει το κουμπί. Είναι κουμπί αυτό, δεν είναι ότι όλο το μαύρο λειτουργεί σαν κουμπί. Δηλαδή, αν το πατάω στην άκρη, το πατάω στην άκρη το μαύρο. Δεν δουλεύει. Πρέπει να το πατήσει στο κέντρο, ανοίγει το προπαγκάζ μέχρι ένα σημείο και μετά το τραβάς. Πρέπει να πατήσει εδώ ανάμεσα. Δηλαδή, αυτά τα μικρά τα πράγματα, ρε φίλε, αυτές οι μικρές λεπτομέρειες βγάζουν ένα τόσο ωραίο αυτοκίνητο και πάνε και του γάμουν το σπίτι. Overall όμως, πολύ καλό αυτοκίνητο και εξωτερικά, ωραίο, έχει τους χώρους του και αυτά, αλλά πάμε να το δούμε οδηγικά, επιτέλους. Λοιπόν, δυστυχώς για εσάς δεν θα βάλω μικρόφωνο γιατί, να είμαι ειλικρινής, βαριέμαι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά το αυτοκίνητο έχει λίγο παραπάνω από το μισό ντεπόζιτο και βγάζει 460 χιλιόμετρα. Δεν ξέρω πόσα λίτρα ντεπόζιτο έχει, θα γράψω εδώ πάνω, εγώ θα έλεγα 70. Αν ήταν ο αντέπεισο, ρε παιδί μου, θα έλεγα 70. Τώρα ένας έως ξέρει, η Citroën και αυτοί που το έχουν ψάξει. Οπότε θα πάμε μια ωραία βόλτα χαλαρή, να δούμε το αυτοκίνητο, να το απολαύσουμε, να δούμε πώς πηγαίνει στο δρόμο, πόσο άνετο είναι. Σίγουρα αυτό που έχω να πω εξ αρχής είναι ότι νιώθεις τις αλλαγές του δρόμου, νιώθεις την αίσθηση του δρόμου, νιώθεις, ας πούμε, εδώ πέρα ότι υπάρχει μια μικρή γούβα, τις λακκούβες και τα νιώθεις όλα, Το αυτοκίνητο φοράει Goodyear λάστιχα, είναι καλά λάστιχα. Το τιμόνι δίνει μια ωραία αίσθηση, δίνει μια... Δεν θέλω να την αποκαλέσω premium σε καμία περίπτωση, αλλά δίνει μια αίσθηση ότι ξέρεις, δηλαδή είναι ωραίο, ρε παιδί μου, δεν είναι ό,τι να είναι, δεν οδηγάς κάτι πλαστικό. Δίνει μια ωραία αίσθηση. Έχει lane assist, αν δεν κάνω λάθος, θα δοκιμάσουμε τώρα. Έχει lane assist όντως και είναι και ωραίο lane assist, δηλαδή σε γυρίζει μια χαρά στο κέντρο χωρίς να κουνιέται πολύ. Μου βγάζει και την ειδοποίηση, εννοείται. Λοιπόν, βέβαια τώρα, δεν ξέρω αν το παρατηρήσετε, αλλά κάναμε προσπέραση χωρίς flash και το αμάξι μπήκε κανονικά στη λωρίδα, ενώ αρκετά αυτοκίνητα δεν θα σε άφηναν με lane assist, δηλαδή θα σε τραβούσαν αρκετά περισσότερο. Δεν νιώσα καμία αντίσταση, απλά κούνησα το αμάξι προς τα εκεί και πήγε μόνο του. Ωραίο αυτό, εντάξει, εμένα μου αρέσει. Το αμάξι, επειδή δεν ανέφερα, έρχεται και σε βενζίνη σίγουρα. Δεν ξέρω αν έχει σε πετρέλαιο, ξέρω ότι έρχεται σίγουρα και σε ηλεκτρικό. Το συγκεκριμένο είναι βενζίνη, 1200 κυβικά. Λέει ότι βγάζει από 100 έως 130 άλογα. Κάποια άρθρα έλεγαν 102, κάποια άλλα έλεγαν 136. Δεν ξέρω τι ισχύει. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ τίποτα, το γκάζι του και αυτά, οπότε δεν ξέρω αν όντως είναι τόσα άλογα. Ένα κακό που είπα και πριν και θα το ξαναπώ και θα το ξαναναφέρω και στο τέλος η βαθμολογία που θα κάνουμε θα έχει σίγουρα μειών πόντους εξαιτίας αυτού. Είναι, παιδιά, το καντράν. Δεν βλέπω τις στροφές, τρελαίνομαι. Θέλω να βλέπω τις στροφές. Έχω τρελό θέμα. Δεν μπορώ να μην βλέπω τις στροφές. Άλλο όταν πηγαίνω χαλαρά. Άμα θέλω δηλαδή τώρα να το βάλω στο manual και δεν ξέρω τι στροφές είμαι. Εντάξει, έχω φατάκι το σασμάν, τώρα είδα ότι έχει πάει 7. Άρα φαντάζομαι ότι έχει σίγουρα άλλη μία. Φρένα ό,τι θα περίμενε κανείς. Δεν το πιέζουμε το αμάξι, εννοείται, πηγαίνουμε πολύ χαλαρά. Δεν είναι τόσο κακό, δηλαδή. Τώρα, το τιμόνι. Από εδώ πέρα αλλάζω σταθμό και νομίζω προς τα πάνω, προς τα κάτω αλλάζω τραγούδι, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Εδώ είναι η φωνή, όπως είπαμε, το τηλέφωνο και από αυτή τη μεριά ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα έχει να κάνει με το cruise control. Το θεωρώ λίγο υπερβολικό να έχεις, ξέρω εγώ, ένα τιμόνι και το μισό τιμόνι από τη μία μεριά να είναι μόνο cruise control. Δηλαδή βάλει και άλλη μια ρύθμιση, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Να αλλάζουμε το καντράνε, παιδί μου. Έχω τρελαθεί με αυτό με το καντράνε, ξέρετε. Γενικά, σαν αυτοκίνητο, είμαστε άντι χαλαροί τώρα. Κρουζάρουμε που λέμε. Και καλά, κατάλαβες. Respect, bro. Τα ηχεία. Τα ηχεία επίσης ένα σημαντικό κομμάτι. Και για εμένα και φαντάζομαι και για πολλούς άλλους. Πολύ τίμια τα ηχεία. Για αυτό που είναι τουλάχιστον το αυτοκίνητο.
του το δίνω, ρε παιδί μου. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι και πολύ χειρότερα. Ας πούμε, 27.000 αρχική τιμή, ό,τι περιμένει σε ηχεία. Δηλαδή αυτό είναι. Αν ήτανε να έρθει κάποιος και να μου πει το παίρνεις για καθημερινό, θα του έλεγα τρελός είσαι ρε, εννοείται πως όχι. Αλλά αν ήτανε κάποιος να μου πει θα το πρότεινες για καθημερινό, θα έλεγα εννοείται πως ναι, θα το πρότεινα για καθημερινό. Είναι ένα ωραίο αυτοκίνητο, παιδιά, είναι ένα ωραίο καθημερινό αυτοκίνητο και ξαναλέω, κολλάω στην τιμή του γιατί όντως σου προσφέρει πολλά για το αμάξι το οποίο είναι, έτσι. Δεν ξέρω από θέμα αξιοπιστίας, τώρα θα μου πούνε πολλοί Γάλλοι, μακριά, συνεργεία, όλη μέρα και τέτοια. Εντάξει ρε φιλό, και τι να κάνουμε τώρα. Άμα θέλει κάποιος να το πάρει, άμα του αρέσει εμφανισιακά και είναι του γούστου του και έχει αυτό το budget και μπορεί να το πάρει, δεν βλέπω Χριστό, θα τυφλωθώ. Ας πάει να το πάρει. Είναι ένα ωραίο αμαξάκι. Είναι αυτοκίνητο το οποίο μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου καθημερινά. Είναι ένα αμάξι το οποίο μπορείς να το πάρεις να πας στα ταξίδια σου. Μπορείς να βάλεις 5 άτομα μέσα και να είστε όλοι άνετοι. Έχει τις τεχνολογίες του και είναι ένα αμάξι το οποίο δηλαδή, μπορείς να οδηγήσεις και να το ευχαριστηθείς και λίγο, ρε φίλε. Μπορείς να το ευχαριστηθείς λίγο. Ξαναλέω, τρομερό δεν είναι, τέλειο δεν είναι. Είναι ένα αμάξι όμως το οποίο μπορείς να ευχαριστηθείς. Δηλαδή είναι ένα αμάξι το οποίο μπορείς να το πάρεις και να πεις ότι ξέρω εγώ πάω μέχρι Σούνιο μια βόλτα. Ήρεμη έτσι. Ξαναλέω ήρεμη. Δεν χρειάζεται να τρέξεις για να ευχαριστηθείς ένα αμάξι. Καθημερινό και αυτό που είναι μπορεί να του βάζει ένα 8 στα 10. Δηλαδή λείπουν κάποια πράγματα για εμένα τουλάχιστον. Θα ήθελα λίγο παραπάνω γκάζι, λίγο. Να βγάζει 150 άλογα, 140-150 άλογα. Να έχει το καντράν του, τις επιλογές του καντράν του, να μπορούσα να βλέπω τις στροφές. Δηλαδή αν μπορούσα να βλέπω τις στροφές, θα ήμουν πάρα πολύ ικανοποιημένος από αυτό το αμάξι. Πραγματικά, δηλαδή είναι ένα ωραίο αυτοκίνητο, ρε φιλόντους. Και αν ήμουν οικογενειάρχης και είχα τέτοιο στυλ, θα μπορούσα να το πω ότι ξέρω εγώ ενδεχομένως να το πρότεινα στον εαυτό μου, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, ίσως να το σκεφτώ, ας πούμε, να πάρω ένα τέτοιο αμάξι. Γενικά πολύ καλή οπτική γωνία από παντού. Βλέπεις τα πάντα, βλέπεις τι γίνεται γύρω σου. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να πω. Νομίζω αυτό ήταν το βίντεο. Αναφερθήκαμε στα περισσότερα πράγματα, πιστεύω. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι. Ελπίζω να μην ξέχασα κάτι. Όπως και να έχει, ευχαριστώ πάρα πολύ όσους παρακολουθήσατε το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους κάνατε like, οτιδήποτε. Ελπίζω σύντομα να έχουμε κάποια ακόμη review. Ποτέ δεν ξέρουμε πώς θα πάει. Ελπίζω, γιατί θέλω να ζήσω και άλλα αυτοκίνητα, θέλω να δω και άλλα αυτοκίνητα, να δοκιμάσω και άλλα αυτοκίνητα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Οπότε αυτά από μένα. Ελπίζω να σ' άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Θα τα πούμε σύντομα.